Στο τελευταίο μας πείραμα ασχοληθήκαμε με τη διαλειτότητα. Διαλύσαμε σε ζεστό νερό όσο περισσότερο βόρακα μπορούσαμε. Και βυθίσαμε μέσα στο διάλειμμα ένα αντικείμενο φτιαγμένο από σύρμα. Η διαλειτότητα εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Όταν μειώθηκε η θερμοκρασία, μειώθηκε και η διαλειτότητα. Και έτσι το σήμα γέμισε με κρυστάλλου. Και με αυτό το πείραμα τελειώνει το φετινό μας πρόγραμμα. Οι σπεσιαλίτες τα κατάφεραν και ετοιμάζονται για νέες περιπέτειες. Άλλο ένα πείραμα για τους σπεσιαλίστες, το τελευταίο τους. Για να δούμε τι θα φτιάξουν αυτή τη φορά τα κορίτσια. Το πείραμα αυτό θα φτιάξουμε κρυστάλλους. Θα μελετήσουμε τη διαλειτότητα. Το ζεστό νερό θα διαλύσουμε τον βόρακα. Και κάπως έτσι, τα κορίτσια, με τη βοήθεια του κύριου Κωστή, ολοκλήρωσαν και αυτό το πείραμα. Έφτιαξαν τους δικούς τους κρυστάλλους. Το αποτέλεσμα, νομίζω, ήταν εντυπωσιακό. Λοιπόν, νομίζω ότι βρήκαμε τρόπο να κάνουμε κοσμήματα, μπρελόκ και ό,τι άλλο θέλουμε και να φαίνεται ότι είναι από κρύσταλλα. Αλήθεια, μα πώς? Θα μας πούνε εδώ τα παιδιά. Λοιπόν, εξετάσαμε τη διαλειτότητα και κάνοντας διάφορες δοκιμές χρησιμοποιήσαμε βόρακα. Τα διαλύσαμε στο καυτό νερό. Τοποθετήσαμε διάφορα κατασκευές που φτιάξαμε από χνουδωτά φυρματάκια. Τα αφήσαμε μία μέρα μέχρι να κρυώσει το νερό. Το επόμενο πρωί είχαν στολιστεί με κρυστάλλους. Απίστευτο. Ανάλογα πόσο γρήγορα κρυώνει το νερό, σχηματίζονται μικρότεροι ή μεγαλύτεροι κρύσταλλοι. Τέλειο.